Ρόδος, το σπίτι μας. Εδώ θέλουμε να ζήσουμε τις όμορφες στιγμές της ζωής μας, αλλά και τις δύσκολες. Σας καλωσορίζουμε στη νέα εποχή που ξεκινάει για τη Euromedica Γενική Κλινική Δωδεκανήσου. Όραμά μας είναι η Ρόδος και τα Δωδεκάνησα να γίνουν αυτοδύναμα στον τομέα της υγείας. Στη Euromedica Γενική Κλινική Δωδεκανήσου κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα αλλάζοντας τα δεδομένα στην ιατρική περίθαλψη. Σκοπός μας να σκύψουμε πάνω από τις ανάγκες σας με σεβασμό, παρέχοντας σε όλους τους ασθενείς τη δυνατότητα να λαμβάνουν ποιοτική περίθαλψη σε πλήρη συνεργασία με ΕΟΠΗ, όλα τα κρατικά ταμεία και με ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες. Αποστολή μας να σας παρέχουμε τη φροντίδα που αξίζετε. Γι' αυτό ενισχύουμε τη στελέχωση των μονάδων μας με κορυφαίους, έμπειρους γιατρούς πολλών ειδικοτήτων, καθώς και εξειδικευμένο νοσηλευτικό προσωπικό. Επενδύουμε στην ανανέωση του ιατρικού μας εξοπλισμού με μηχανήματα τεχνολογίας εχμής μέσω του εκτεταμένου επενδυτικού προγράμματος που εφαρμόζουμε. Νιώθουμε υπερήφανοι που η Euromedica Γενική Κλινική Δωδεκανήσου σήμερα διαθέτει τα ακόλουθα τμήματα. Τμήμα επιγόντων περιστατικών, μονάδα εντατικής θεραπείας, παθολογικό, γυναικολογικό με ευτικό, μονάδα τεχνητού νεφρού, χειρουργικό, ορθοπαιδικό, απεικονιστικό, ουρολογικό, ενώ προχωράμε και στη δημιουργία 6 νέων τμήματων: πνευμονολογικό, ρευματολογικό, δερματολογικό, οτορινολαριγκολογικό, πλαστικής χειρουργικής και ενδοκρινολογικό. Στη Euromedica Γενική Κλινική Δωδεκανήσου αλλάζουμε σελίδα γράφοντας ένα νέο κεφάλαιο στον τομέα της υγείας με εφόδια τη σοφία που προσδίδει η εμπειρία και την αποφασιστικότητά μας να σας εμπνεύσουμε εμπιστοσύνη, αλλάζοντας τα μέχρι σήμερα δεδομένα. Αυτό είναι το όραμά μας. Euromedica Γενική Κλινική Δωδεκανήσου. Ένα υπερσύγχρονο ιατρικό κέντρο στη Ρόδο και τα Δωδεκάνησα. Για να νιώθετε τη σιγουριά ότι οι ανάγκες οι δικές σας και των αγαπημένων σας προσώπων βρίσκονται σε καλά χέρια.